φρένουν οι λεπτές μυρωδιές από τις ανθισμένες ασπαρτιές, σπάρτους στην τοπική διάλεκτο. Η πορεία μας στο Λιθόστρωτο που οδηγεί στην Ιουλίδα είναι άνετη. Ευκαιρία να βγάλουμε μερικές φωτογραφίες. Ο Γαϊδαράκος ποζάρει με δόση φιλαρέσκεια στο φακό. Οι αγελάδες μοιάζουν πιο ντροπαλές. Μια χαρακτηριστική αγροτική πορτούλα που οι ντόπιοι ονομάζουν Μαρτσελίνη. Από μακριά φαίνεται ο Άγιος Κωνσταντίνος. Πλησιάζουμε. Στην είσοδο της εκκλησίας μας περιμένει μια πηγή με δροσερό νερό. Εδώ ο λαϊκός ποιητής έκανε την αυτοκριτική του. Στον Άγιο Κωνσταντίνο σταυρό προσκύνησα, καημό μεγάλο πήρα που δε σε φίλησα. Όμως έχει αρχίσει να σουρουπώνει. Στην αυριανή μέρα σειρά έχει μια άλλη εξερεύνηση. Η πορεία στο μονοπάτι με το συμβολικό όνομα Αριστέως. Διαδρομή νούμερο 3. Αριστέως. Ιουλίδα, προφήτης Ηλίας, ελληνικά, Άγιος Σημεών, Καρθέα. Η διαδρομή ονομάστηκε Αριστέως από το όνομα του μυθικού ήρωα της Σκαίας, Αριστέου, προστάτη της γεωργίας και της μελισσοκομείας. Πρόκειται για τη μεγαλύτερη διαδρομή του δικτύου που διασχίζει την καρδιά της ενδοχώρας. Ο περίπατος είναι και εδώ ονειρεμένος, γεμάτος ψηλόλιγνα κίτρινα λουλούδια σαν ομπρελίτσες. Το μονοπάτι είναι βατό, λιθόστρωτο, έργο ικανών μαστόρων. Οι φαρδιές πέτρες του συγκρατούνται κατά διαστήματα από άλλες κάθετες όρθιες. Η βλάστηση είναι και εδώ επιβλητική. Το κατακίτρινο σκηνικό διανθίζεται από μαυριές μολόχες και δεκάδες άλλα αγριολούλουδα. Στις βουνοπλαγιές καλλιεργούνται αμυγδαλιές, εσπεριδοειδή και άλλα οποροφόρα. Εκείνο όμως που εντυπωσιάζει στην τζιώτικη ενδοχώρα είναι οι χιλιάδες βασιλικές βελανιδιές που σε ορισμένα σημεία συγκροτούν πυκνά δάση. Πουθενά στις Κυκλάδες δεν συναντάται παρόμοιο φαινόμενο τόσο εκτεταμένης δενδρόδους αυτοφυούς βλάστησης. Το βελανίδι, που στα μέσα του περασμένου αιώνα ξεπερνούσε σε παραγωγή τις καλές χρονιές τα 40.000 καντάρια, δεν είναι πια εμπορεύσιμο. Έχει περάσει προπολού η εποχή που καραβάνια ή αγωγιάτες κατέβαιναν το μονοπάτι προς το Καμπί ή το δρόμο προς το Λιβάδι για να στιβάξουν την πολύτιμη για τη βυρσοδεψία χαμάδα, δηλαδή το καπελάκι του βελανιδιού στις εκεί αποθήκες φόρτωσης με προορισμό τα βυρσοδεψία της Μυτιλήνης, της Χίου και της Σύρας. Ανθισμένες ασπαρτιές ευωδιάζουν σε όλη τη διαδρομή. Στα μονοπάτια της Σκαίας, τα βράδια του καλοκαιριού, η δημοτική επιχείρηση του Δήμου της Σκαίας διοργανώνει τις περίφημες γιορτές των παραμυθιών. Στο ιδηλιακό αυτό μονοπάτι ζωντανεύουν με αφηγηματικό λόγο θρύλοι, μύθοι και παραμύθια από όλο τον κόσμο. Πρόκειται για μια καινοτόμα μορφή εναλλακτικού τουρισμού που ελκύει ντόπιους και επισκέπτες του νησιού. Συνεχίζουμε το οδηπορικό μας, έχοντας πάντα δεξιά μας το λόφο του προφήτη Ηλία και το δάσος με τις βελανιδιές.
Προχωράμε, αφήνοντας πίσω μας το ξοκλήσι της Αγίας Φωτεινής. 2 βήματα πιο κάτω βρίσκεται στα μικρά ελληνικά η Εκκλησία των Ταξιαρχών με ενσωματωμένη μια πηγή με τις απαραίτητες γούρνες για την μπουγάδα. Προχωρώντας, φτάνουμε στα μεγάλα ελληνικά, στο ξοκλήσι των Αγίων Αναργύρων, όπου υπάρχει μια μεγάλη πηγή με τρεχούμενο νερό, διακοσμημένη με αρχαίο δομικό υλικό. Στα παλιά χρόνια, αλλά και σήμερα ακόμη, εδώ γίνονταν μεγαλοπρεπή πανηγύρια με πλούσια κρεατοφαγία. Στην αγροτική τζιώτικη ενδοχώρα συναντάμε πολλά αλωνάκια, γεγονός που φανερώνει ότι κάποτε έσφιζε ο τόπος από ζωή με το άλεσμα του σταριού και του κρυθαριού. Προς το τέλος του μονοπατιού συναντάμε μια παραδοσιακή αγροτική κατοικία ή καθικιά. Είναι ένας στάβλος, όπως λέγεται στη τζιώτικη ντοπιολαλιά, με όλα τα λειτουργικά κτίσματα για τις αγροτικές δουλειές. Φυσικά η νοικοκυρά του στάβλου φυτεύει στα τσίγκινα γλαστράκια της καλοπιστικά αλλά και μυρωδικά φυτά. Η πολύωρη πορεία της διαδρομής Αριστέως μας έφερε μια γλυκιά κούραση. Και να η έκπληξη. Ο Δημήτρης και η Μαρία μας καλούν στην αυλή τους, στον ίσιο της Σικιάς, να πιούμε μαζί τους ένα ρακί με ξερά σίκα και άλλα φιλέματα. Χαιρόμαστε τις οικογένειες. Η πορεία προς τον Άγιο Σιμεών και την Καρθέα σταματάει εδώ, στο μονοπάτι του Αϊσιμνιού. Η διαδρομή συνεχίζεται στον αρχαίο δρόμο προς Καρθέα, ενώ υπάρχει και η διασταύρωση με τη διαδρομή 8 Σύριος προς Άγιο Φίλιππο. Διαδρομή νούμερο 6. Χαρτσιδιό, Καρθέα. Στον αρχαιολογικό χώρο της Καρθέας οδηγούν 4 μονοπάτια. Το μονοπάτι από τον Αϊσιμνιό, το μονοπάτι από την Κάτω Μερά, το μονοπάτι από τα Χαβουνά και τέλος το μονοπάτι από το Χαρτσιδιό ή Χαλκιδιό, το οποίο θα διανύσουμε τώρα στην παράπλευρη πορεία του Βαθυπόταμου. Στην αρχή του λιθόστρου του μονοπατιού συναντάμε έναν αρχαίο πύργο, παρατηρητήριο των ελληνιστικών χρόνων, που έλεγχε το πέρασμα από την Καρθέα προς την Πίεσσα. Η εμπειρία της πορείας στο μονοπάτι είναι μοναδική. Δεξιά και αριστερά η φύση οριάζει. Η βλάστηση εδώ φοράει τα γιορτινά της. Κυριαρχούν οι ευωδιαστές φασκομηλιές, οι ασφένδαμοι και τα θυμάρια. Το ρέμα του Βαθυπόταμου είναι κατάφυτο από κοκκινοπούς θάμνους που θυμίζουν ιμπρεσιονιστικούς πίνακες. Τα χρώματα των φυτών μπλέκονται μεταξύ τους, σχηματίζοντας ονειρεμένες εικόνες. Αριστερά, στη λοφοσυρά της άσπρης βίγλας, το έδαφος παίρνει γεωμετρικά σχήματα από τις αναβαθμίδες που έκτιζαν με σχιστόλιθο οι χωρικοί για να συγκρατείται το χώμα από την ορμητική δύναμη της βροχής.